Μετά την εισαγωγή του καθετήρα Foley στην κίστη και το φούσκωμα του μπαλονιού συγκράτησης, αποφασίζουμε πού θα τοποθετήσουμε το έμπλαστρο στο δέρμα του μυρού. Στη συνέχεια ξυρίζουμε την περιοχή και την καθαρίζουμε με ένα επίθεμα αλκοόλης. Μετά εισάγουμε τον καθετήρα Foley ή σιλικόνης μέσα στη συσκευή και τον στερεώνουμε σε αυτή. Προσοχή! Η παραμάνα ασφαλείας είναι κρίσιμη για τη σωστή λειτουργία της συσκευής. Κατά το κλείσιμο, βεβαιωθείτε ότι ο πύρος ευθυγραμμίζεται με την οπή στην απέναντι πλευρά και μπαίνει ομαλά. Αυτό εξασφαλίζει ότι ο μηχανισμός ασφαλείας λειτουργεί σωστά. Μετά αφαιρούμε το αυτοκόλλητο από το πίσω μέρος της συσκευής και την κολλάμε στο δέρμα του μυρού. Σε περίπτωση βλάβης ή αν ο ασθενής αφαιρέσει κατά λάθος τη συσκευή, δεν χρειάζεται να αλλάξουμε τον καθετήρα Foley. Απλά ανοίγουμε τις πόρτες, αφαιρούμε τη συσκευή και τοποθετούμε μια καινούρια. Ο καθετήρας Foley δεν χρειάζεται αντικατάσταση σε περίπτωση βλάβης της συσκευής.